αυτή σου. Είναι αυτή που παίρνουν. Όχι άλλη, αυτή που βιάζουν. Μ' αρέσει που δεν χάνεις τις ελπίδες σου. Άκουσε ένα θόρυβο. Ευτυχώς έχουμε το φίφι. Άσε καλύτερα να κοιμηθώ με τη Μασέλα απόψε, μήπως χρειαστεί να δαγκώσω κανέναν. Παχωμάρα. Τα ψάρματα πάνω από τις σκάλες. Η ροζιάρα που δεν όχι λίγο τελικό. Ναι, όχι ναι, τώρα πάω να προστασέψω εκεί μαζί με τα μαλλιές. Δεν αντέχουμε. Να πάτε να δείτε την είσοδο που την έχουν κάνει σαν για πύλη. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν μπορώ να σταματήσω τις εργασίες, έχουν το φυστική χαρτί. Έξερνημα η ώρα και τα σταματάνε, δεν μπορώ να δουλειά. Ο νόμος δεν επιτρέπει, δεν επιτρέπει να το βράδυ, να πάω κοντά τον νόμο. Θα τα βάλω κόντρα με τον νόμο, βλέπετε την μικρή πίεση στο 9,5. Άμα φάσει 10 που είναι καλύτερη, πάει. Δεν σταματάνε.